Γιώργο! Ο πλανητάρχης είσαι Γιώργο σήμερα. Καύλα. Καύλα, ποια κατσαβίδια. Αλήτη, κοπανά. Ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα, ρε μαλάκα. Ρε γαμόγιο! Κόκκινο μποξεράκι εδώ δικό σου. Μωρέ αλήτη. Ωρε κόψου καράκι, βιάστε εδώ. Για ωρε φίλε, εγώ για να δω ρε φίλε, τι χώρα σου. Εγώ θα να και την πλάτη δεν κάνει. Τι τελευταίος μου μάλλον, εγώ ρε φίλε. Εγώ χυγέμαι έτσι σήμερα ρε μαλάκα. Ο Γιώργης εδώ, για να δούμε Γιώργη. Στα μαγαζιά σου. Βάλτε στα λειτουργία. Λάλη στο πλάνο! Έλα καθίσκω το μαλάκα. Καθίσκω για να μας γαμίσουν να μοιανέχουμε 64 απουσίες. Να μοιανέλα μέσα ρε μαλάκα. Μαλάκα δεν ξέρω να παίρνω για κουρτίνες. Κοίτα, ρίχνει και πιστολιές του τέτοιου. Για πάμε τα μυαλιά, πάμε να ρίξει πιστολιά. Εντάξει, τέλος, δεν έχουμε άλλα φυσικιά. Ρε μαλάκι να σπάσω και αυτή την έδρα. Κράτα, έλα, κράτα. Κάτσε ρε. Τι τράβω. Έλα! Θα δώσω το σύστημα ο μυαλός με το μυαλό του. Θα το πω στην ανεργία. Ένα! Δύο! Όχι, από εδώ πάμε, Γιώργη, στο σπίτι άλλη μία. Πέντε! Και τη δικιά μου πήγα να πάω στην πρώτη. Πέντε! Τέσσερα! Τρία! Ένα! Ωραία, μαλάκα! Και μία να το πήρω εγώ! Μία! Δώσε μία! Και εγώ θα την κάνω και θα την κάνω. Όχι. Όχι ρε μαλάκα. Εντάξει, τέλος. Αληθόημα, είναι αμυγαμόπατρι.